Καλησπέρα παιδιά. Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα φρέντο καπουτσίνο και με προσθήκη μιας μικρής ποσότητας νες. Τα αποτελέσματα ήταν θετικά, μπορώ να πω. Μ' άρεσε η γεύση, έδωσε αυτή τη τόνωση που χρειαζόταν. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε πάλι με τη χρήση της καφετιέρας φίλτρου ένα φρέντο εσπρέσο, έτσι. Πάμε να δούμε από κοντά πώς γίνεται και τι θα χρειαστούμε φυσικά, έτσι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα, πάμε να πάρουμε το καφέ μας. Καφές εσπρέσο. Παίρνουμε το μικρό το κουταλάκι, προσθέτουμε 1, 2, 3, 4, 5 κουταλίτσες του γλυκού μέσα. Συνήθως τόσο μ' αρέσει να βάζω, τώρα τα δοκιμάζω, έτσι. Κλείνουμε, παίρνουμε το μικρό μας ποτηράκι, περίπου στα 200 ml είναι το συγκεκριμένο, και το χύνουμε μέσα στη καφετιέρα του φίλτρου. Θα ανοίγουμε, αυτό το αφήνουμε στην άκρη για να γίνει, έτσι. Βγάζουμε από την κατάψυξη τα παγάκια μας. Τα οποία και θα ετοιμάσουμε στο ποτήρι που θα ρίξουμε συνέχεια στο φρέντο. Έτσι βάζουμε και τα παγάκια μέσα. Στο σέικερ θα ρίξουμε τον καφέ μας που θα γίνει από την καφετιέρα, έτσι, και ανάλογα με τη ζάχαρη που θέλουμε να προσθέσουμε μέσα. Στο περίπου θα ρίξω ένα κουταλάκι μέσα, έτσι, ένα κουταλάκι αποβάλει μέσα. Τώρα περιμένουμε να γίνει. Καλό είναι να ρίξουμε και παγάκια εδώ για να το χτυπήσουμε μετά με την φραπεριέρα μας. Έχουμε σχεδόν έτοιμο τώρα το σέικερ, περιμένουμε να γίνει το ποτήρι το άλλο, στο τέλος θα το χύσουμε με το καφέ μας. Είναι σχεδόν έτοιμος. Καλό είναι, επειδή είναι καφετιέρα φίλτρου, έτσι, να ανοίγετε λίγο το καπάκι, ούτως ώστε να απορροφάει όλη την ποσότητα του καφέ που έχουμε βάλει μέσα και να μην αφήνει μια μικρή ποσότητα ανεκμετάλλευτη, έτσι. Αυτό, όπως λέω πάλι, για την καφετιέρα φίλτρου. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Το κλείνουμε. Συνδέουμε την καφετιέρα με την φραπεριέρα μας. Χύνουμε μέσα το καφέ και το χτυπάμε. Καλό είναι, αν θέλετε μπορείτε να το σουρώσετε στο τέλος, δηλαδή να μην το χτυπάτε για αρκετή ώρα, το χτυπήστε ίσα ίσα για να κρυώσει και με το σφυρωτήρι να το χύσετε στο ποτήρι. Εγώ το χτυπάω για αρκετή ώρα, περιμένω να λιώσει όλος ο πάγος. Αυτό το κάνω για το λόγο ότι περισσότερο πιο εύκολα παγώνει και μου αρέσει και αυτή η υφή που παίρνει, αυτό το χρώμα. Έτοιμος είναι.
προσθέσουμε λίγα ακόμα παγάκια μέσα. Παιδες, στην υγεία σας.